μέσα ρε, άσκεπτο. Το προηγούμενο δεν ήταν αποτυχία, αλλά δεν ήταν καλό. Ήδη άσκεψα δεν μιλάς. Ξέρω. Δηλαδή και ο προηγούμενο. Δεν έκαμε προηγούμενο. Εμείς έτσι έκαμε προηγούμενο. Πρώτη φορά παίζουμε σήμερα. Ναι. Ναι ρε, αφού τώρα σε πιάσα. Εξίας. Καλώς γελάμε. Να πούμε την αλήθεια, έπαιξαμε για ένα γύρο από πριν. Ένα μόνο. Σε πόσοι σερβέρς. Καμιά δεκατικά, μπορείς παραπάνω. Σε σκιώνω. Είσαι που πάεις. Ένας βάλει και ο chest του για να προχωρήσει. Blog. Ναι, είμαι ο Queen Gamer, θα θέλω κάποιον και έχω ένα fishing rod να σύρω. Έλα, φτάσει τώρα. Προσπαθούμε τις δυο να σύρουμε ρε μέλες. Ήρθες κιόλας με bow. Αλλά λέω να με βρει. Οπ. Ακόμα να με βρει. Ποιος του. Χωρί μάλακα. Πόσα arrows έχει. Πρόσεχε. Παναγιά μου. Θέλει intro εν τω μεταξύ. Μπράβο ρε, excellent. Αλλά τώρα αυτός. Νόμιζα έπεσε excellent. Excellent. Έξω ρε. Εν τώρα σχόλια να σπούδα αγγλικά. Εντέμιση ρε. Αγγλικά γιόλ. Μιλούμε για προσωπικά μας στην ώρα που κάνουμε βίντεο. Έλα ρε. Τώρα σημαίνει Κυπρέος. Κάνουμε team κάποιος. Κάμε. Έχω ένα βέλος πως στο μπάτι. Αν με δεις. Όχι, πας στην καρδιά μου το έχεις. Αν δεν τζάμε η καρδιά, δεν ξέρω. Έχει κάποιον αυτοκτόνης. Είναι αυτοκτόνης. Τουν. Άκουσα το. Εντάξει, ακούνται για δικά σου, ξέρεις το. Μα γιατί ρε. Ό,τι κόφκεις, ό,τι κάνεις, ακούεται στο δικό μου. Εγώ τίποτα δεν ακούσα δικό σου. Δεν ξέρω, κάτι έχει ένα άλλο, τσι, ακούεται. Έχει λίγο καιρό που το έχει. Ο βλάκα, είδες ο κόμμετς στο 5. Τώρα ρε που... Τώρα. Πω, αφού μόλις ευκήγες. Εσύ προχωρά από δάμε και εγώ να προχωρήσω Αφού από μόλις δάμε. ευκήγες θέλω μου μήνυμα μας στο κινητό ρε. Ποιο λάλης. Ποιο λάλης. Μάντεψε ρε, μάντεψε. Κατάλαβα. Πρόσεχε. Σκόσο, μπράβο. Τι να πες ρε όλοι. Ωραίο. Ωραίος, ελεύθερος και ωραίος. Πέλε, ήταν να ψοφήσω. Είναι ψοφούσες, θέλω να πάω το βίντεο. Κρίμα αυτό. Πέλε, Θωρείς με. έρχεται γιατί δεν τον έφακουσα από την αρχή. Γιατί δεν με έσωνε σου. Εντάξει, τι σόρτο έχεις. Ούτε. Μαγεμένο unbreaking. 3. Πρόσεχε με ρε, άξι. Ναι, προσέχω. Ρε. Ξιάζα, νόμιζα πως ήταν κάτι να πω και κάμα το έτσι με αυτήν τέλεια. Ξιάζα. Πώς έκανα το φύγιν κροτζέι μου. Είμαστε εμείς και ακόμα ένας. Άντε πάνε να με σκοτώσουμε. Πάμε στο δικό σου. Πάτε ναι, βλέπω τον να σύρω. Όχι, φέρ μου τίποτε. Μπορώ να σύρω, γάμω το. Άντε πάω μέση να με σκοτώσω. Έλα πάω κι εγώ. Ήταν καλό μάτσι τούτο, έκανα ωραίο kill. Εγώ τι έκανα, τίποτε. Ψόφος. Ρε. Ψάφιζε. Εσύ, νόμιζα σου είναι εσύ. Όχι, είδα τον δάμε, παίχτηκε που δάμε και θωρούν ένα name λάλο πάω shift και θωρώ πέρα στο chat πως ψόφιζε. Είχα και λάβα μπάκετς. Ρε. Ποιο να θέλεις. Τώρα να είσαι τώρα στον deathmatch. Εν πεθάνεις. Όπα, αρκέψαμε. Είσαι μικρόνες. Άντε πάμε, δώσ' με καλό weapon.
Ξέρεις και εγώ έχω από τούτο. Θυμάσαι άλλη φορά. Δώσ' με ένα καλό tour. Πού είναι το? Α, μπράβο. Όπα. Δεν το είπα. Sorry Στα for όπα, background. όπα. Έλα ρε μάνα. Άντε πάμε. Φύγε, θα πάμε. Πάνε άλλο νησί. Ξέρεις ότι να σε σκοτώσω. Και δικαιούμαστε μόνο ένα golden apple, επειδή έχεις και εσύ. Έχω ένα, πού το ξέρεις. Και εγώ ένα. Για το κράτος το πριν. Χάλα, σκέφτομαι. Πάμε. Περίμενε. Άντε πάμε. Άντε ρε, τώρα πάμε. Ναι. Shit. Ρε, ράγκαρε μου. Ξέρω το, ζήτες πάνω. Σκοτώασε. Πάμε ένα άλλο γύρο. Ναι. Άντε. Κλείνω το βίντεο και πάμε ένα άλλο γύρο. Είχαν και βλέπω. Πού είσαι? Πού είσαι? Α, είναι απέναντι σου. Σε λέω να φάω 5 λεπτά, εντάξει. Δεύτερος γύρος. Ξιάσα να. Δεύτερο γύρο, θα... Όμως, το πιο πετυχημένο ήταν το 2,5. Ήταν πετυχημένο, δεν μπορείς να πεις. Ήταν. Πού είσαι? Είναι Αν όπως το... ρωτάτε για 2,5 δεν σας κοφτεί. Πού είναι το... Fucking garzo. Λες. Μακάρι να φαίνεται στη facecam ρε πέλε. Δεν σκηνήσεις σου απαναία. Έχω χάσει. Ναι. Πού είσαι? Περιμένω. Γιατί Εδώ που είσαι, βλέπω σε έρχομαι, εντάξει, έρχομαι. αν πας έρθεις. Άντε, να φύγω, άντε. Άμπη. Τώρα είναι... Συνεχίζω μόνος μου, γιόλ. Ναι. Το lag. Όλα έτσι, γιόλο. Όχι, ξέρω πως κάνω record. Oh shit. Αλέγει, sorry παιδιά, ξέρω πως κάνω record. Ωρβέλε. Το σκόθα τόση ώρα. Εντάξει, φυσικό γιατί είμαι μόνος μου και... Καταλάβατε. Γαμώτ. Τι φορά φάνηκα σαν να μιλούσα κάπως σοβαρά. Oh fuck. Κάτσε πάνω. Oh. Άντε ρε. Πρώτος προαψώφισε. Πόντους. Τους δεν τις δάμε, ναι. Ω, και... Τουκ. Ωχ. Αγάπη μου εσύ. Είμαστε μόνοι ρε φίλε. Πρέπει να... Wow, ήρθες μόνος. Πούτσα. I'm a winner. Ναι, νικήσα. Ναι. Είπες και... Πού ήταν το... Oh. Fucking... ακουστικό. Έφυγε μου. Ναι, το ήταν το βίντεο. Να πω την επόμενη φορά. Βλάγες. Τούτα.
Ναι. Άμα δεν μπορείς. Bye.